Και εγώ έχω 2 σε, 2 συνούμ και θα πάμε το Μπέρκιν. Βάφη Κρήτη από το Ρέθυμνο, πρώτη μάλλη εγγύηση, 4ο άλμα. Άλλο ένα με φόρτο και πάμε για πουλάδα. Λοιπόν, 4ο άλμα, έφυγα μόλις από Σινούκ, 2 από ΣΕ, πολύ καλή εμπειρία και συνιστάνε επιφύλακτα. Πάμε για το τελευταίο. Πολύ ωραίο το άλμα, πολύ καλή εμπειρία. Δεν το περίμενα τόσο. Πολύ καλή φάση, πολύ καλά επεμβαίνει όλοι μας. Δεν χτύπησε κανείς, όλα καλά, καλό καιρό. Στο τηλεφώνο μας όλα πήγαν πολύ καλά. Τελευταίο άλμα με Μπέρκιν, τα καταφέραμε, πήραμε και την πουλάδα, αλλά καλά. Πάμε για άλλα. Ωραίο, ήταν φοβερό με τον Μπέρκιν. Είχαμε 96 σχολείο, σβέα, τέλος. Ιανουάριος με χιόνια, έγιναν ένα χιόνια, φοβερό το κρύο, φοβερό το άλμα, όλα τέλεια. Σκέψη που θα πάει η άνθρωπος σε σένα να ξεχάσει. Όταν τρυπήσει η θάλασσα και το νερό της βγάζει. Γεια σου φιλαράκο. Έλα. Τελευταίο άλμα με Μπέρκιν, υπό δύσκολες καιρικές συνθήκες, αλλά τελειώσαμε. Τελευταίο άλμα, ήταν δύσκολο, αλλά Κρήτη του ερχόμαστε. Για πες και 2 λόγια από το τραγούδι το ωραίο. Τον ήλιο Θεό λες? Ναι, πες παλικά. Σαν το σύννεφο φεύγω, πετάω, έχω φίλο τον ήλιο Θεό. Με το αγέρα τον έφταρ μεθάω, αγκαλιάζω και γη και ουράνο. Γεια σου Κρητική Λεβέντη. Καλό άλμα παιδιά.